Με πρωτοβουλία ομάδας ξυλαγανιωτών διοργανώθηκε μεγάλη συγκέντρωση προς τιμήν του υποψηφίου βουλευτή Ροδόπης της Νέας Δημοκρατίας Ευρυπίδη Στυλιανίδη το απόγευμα του Σαββάτου 22 Ιουνίου στην πλατεία της γενέτειράς του. Στην εκδήλωση πρωτοστάτησε ο πρώην πρόεδρος της ΝΟΔΕ Ροδόπης και γνωστός δικηγόρος Ντίνος Μορφακίδης. Παρόντες ήταν όλοι διαχρονικά οι δήμαρχοι του Δήμου Μαρονίας, ανεξαρτήτως κομματικής προέλευσης, όπως ο Χρήστος Παπανικολάου, ο Μένιος Παπαναστασίου, ο Ηλίας Ιωαννάκης, ο εν ενεργεία δήμαρχος Γιάννης Σταυρίδης και οι υποψήφοι δήμαρχοι Απόστολος Ιωάννου και Μιχάλης Βασιλιάδης. Ενώ μήνυμα έστειλε, λόγω της δικαιολογημένης απουσίας του, ο νεοεκλεγής δήμαρχος Ντίνος Χαριτόπουλος. Συγκεντρώθηκαν 800 περίπου κάτοικοι του χωριού, σε μια εκδήλωση που θύμιζε σε μαζικότητα το αντάμωμα του 15 Αυγούστου. Το ενδιαφέρον στοιχείο είναι ότι για πρώτη φορά στο ακροατήριο παρευρέθηκαν οικογένειες και άτομα που προέρχονται από διαφορετικούς πολιτικούς και ιδεολογικούς χώρους, που συνειδητοποιούν ότι για να νικηθεί η υποβάθμιση της Ροδόπης και να επιτευχθεί η ισχυρή κοινοβουλευτική εκπροσώπηση, είναι πλέον αναγκαίο να ενωθούν όλοι σε μια ισχυρή και έμπειρη υποψηφιότητα όπως αυτή του Ευρυπίδη Στυλιανίδη. Τον πρώην Υπουργό προλόγησε σε ενωτικό και υπερκομματικό πνεύμα ο καταξιωμένος δικηγόρος Ντίνος Μορφακίδης, εξαίροντας την προσωπικότητα του Θρακιώτη πολιτικού, ο οποίος, όπως είπε, είναι ο μόνος που μπορεί να ανατάξει την ορφανή Ροδόπη. Σε αυτό το αποψινό πανηγύρι της Δημοκρατίας, πρωταγωνιστές και πρωταγωνίστριες είσαστε όλοι και όλες εσείς. Τιμόμενος όμως είναι ένας. Ο Ευρυπίδης Στυλιανίδης. Ο σημειοφόρος της πολιτικής στη Ροδόπη, στη Θράκη. Γι' αυτόν γίνεται απόψε αυτή η μυσταγωγία. Αυτός μόνο μπορεί να μας ενώνει στις δύσκολες και κρίσιμες στιγμές που διερχόμαστε. Αυτός μόνο μπορεί να και ενώνει όλες τις υγιείς δυνάμεις αυτού του πολύποθου λαού της Ροδόπης. Αυτό που γίνεται εδώ απόψε είναι κάτι το μοναδικό, κάτι το μαγευτικό, το υπέροχο, το ανεπανάληπτο, το υπερβατικό γιατί σε αυτή την ωραία δημοκρατική κομμόπολη, την Ξυλαγανή, απόψε ενώσαμε όλοι και όλες μαζί τις ψυχές μας και γίναμε μία ψυχή. Αφήσαμε στην άκρη τις όποιες ιδεολογικές μας διαφορές και αναφορές και τις όποιες κομματικές μας ταμπέλες. Γίναμε ένα μπρος το μεγάλο κίνδυνο να μην έχει και πάγει το χριστιανικό στοιχείο εκπροσώπησης στη Βουλή τα επόμενα 4 χρόνια. Και ας είναι το μεγαλύτερο πληθυσμιακά. Αν ξανασυμβεί τώρα ότι και το 2014 θα αποτελεί ευθεία προσβολή και ντροπή προς όλους μας. Ο δημοκρατικός λαός της Ροδόπης απαιτεί και αξιώνει ισόρροπη και ισότιμη εκπροσώπηση στη Βουλή των Ελλήνων. Γι' αυτό εμείς οι χριστιανοί, αλλά και πολλοί μουσουλμάνοι, που σκεφτόμαστε λογικά και ορθά, δεν επιτρέπεται να πέσουμε και πάλι στην ίδια παγίδα που προσπαθούν ορισμένοι κύκλοι να μας χτίσουν. Απόψε, σύσσωμη Ξυλαγανή εψήφισε Ευρυπίδη Στυλιανίδη. Απόψε η Ξυλαγανή έστειλε το μήνυμα της νίκης απ' άκρη σ' άκρη της Ροδόπης για να έχει φωνή δυνατή στη Βουλή, να πάψει να είναι ορφανή και απούσα από όλα τα μικρά και μεγάλα γεγονότα. Να πάψει έρημη της να λαμβάνονται αποφάσεις που μας αφορούν όλους και όλες μας, που καθορίζουν αποφασιστικά το μέλλον όλων ημών. Κυρίως όμως το μέλλον των νέων μας γενεών που αποτελούν την ελπίδα του έθνους μας. Απόψε η δημοκρατία ντύθηκε στα επίσημά της και γιορτάζει. Απόψε η δημοκρατία εδώ στην Ξυλαγανή νίκησε δισταγμούς και αναστολές και ελεύθερη πλέον από διάφορα δεσμά πορεύεται προς την τελείωσή της. Αξιώνει από όλους μας να την διαφυλάττουμε ως χώρο οφθαλμού.
να την αναβαθμίζουμε συνεχώς και να την ανυψώνουμε. Ο λαός της Ξυλαγανής, της Ροδόπης, αφήνει πίσω το κακό πρόσφατο παρελθόν και πορεύεται προς τα εμπρός, προς το μέλλον. Σχεδιάζει, ονειρεύεται και οραματίζεται η επόμενη μέρα να είναι καλύτερη και να ταινίζει το μέλλον με αισιοδοξία. Στον ίδιο ενωτικό τόνο, ο Ευρυπίδης Τηλιανίδης υπογράμισε: «Νιώθω βαθιά την ευθύνη και ανυπέρβλητο το χρέος μου να σας επιστρέψω τη διαχρονική αγάπη και εμπιστοσύνη με αποτελέσματα για την πατρίδα μας. Με όπλο τη γνώση και την εμπειρία σκοπεύω να ενώσω όλες τις τοπικές δυνάμεις για να αποκαταστήσω την κοινοβουλευτική παρέμβαση της Ροδόπης μας. Εάν έχουμε την αφέλεια να διασπαστούμε, να είστε βέβαιοι ότι αυτό το καθεστώς της Ορφάνιας θα συνεχιστεί για άλλα 4 χρόνια. Και αυτό θα είναι μια οριστική παγιωμένη κατάσταση που δεν θα μπορεί να ανατραπεί. Πρέπει να ενωθούμε όλοι σε μια δύναμη για να μπορέσουμε να έχουμε ισχυρή εκπροσώπηση. Υπάρχουν ιδέες, υπάρχουν τα σχέδια, υπάρχουν και οι άνθρωποι. Θέληση και ενότητα χρειάζεται. Απόψε όλοι μαζί, δεξιοί, κεντρώοι, αριστεροί, οριοθετούμε ένα νέο όραμα για τον τόπο μας, μέσα στον οποίο χωρούν τα μικρά όνειρα του καθενός και της καθεμιάς. Επιδιώκουμε την ανάπτυξη για να ξαναφέρουμε πίσω τα 1.600 παιδιά που ξενιτεύτηκαν, για να ξαναζωντανέψουμε τα χωριά μας, για να αναδείξουμε τον ομό μας, για να βελτιώσουμε τη ζωή μας και να θωρακίσουμε τη Θράκη μας. Σας ευχαριστώ από καρδιάς όλους για τη δύναμη που μου δίνετε να παλέψω στα δύσκολα».